το αγκάθι το οποίο ονομάζεται Κίνα. Μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου, η προπαγάνδα των ΗΠΑ έδρασε ανενόχλητη, πείθοντας πως το καπιταλιστικό σύστημα είναι το μόνο σύστημα το οποίο αποτελεί την απόλυτη συνταγή προόδου και ευημερίας της ανθρωπότητος. Και αυτό διότι είναι το μοναδικό σύστημα το οποίο είναι συμβατό με την ανθρώπινη φύση, η οποία είναι ακόρεστη ως προς τις επιθυμίες και ανταγωνιστική, παρουσιάζοντας την τέως κομμουνιστική Ρωσία, την Κούβα, το Βιετνάμ, την πεινασμένη Κίνα ως απόδειξη της χρεοκοπίας οποιοδήποτε άλλου καθεστώτος πλην του καπιταλιστικού. Βλέπετε, η κάθε απολυταρχία έχει την τάση να αυτοπροβάλλεται με κάθε ευκαιρία, να αυτοεπαινείται και να αυτοεπιδεικνύεται, όπως δηλαδή οι Ναζί, οι φασίστες και άλλοι, ενώ την ίδια στιγμή λαοί με παράδοση στην κοινοκτημοσύνη, στην συνεργασία και στην αλληλοβοήθεια εργάζονταν σιωπηλά και σεμνά, και πλέον σήμερα η πρόοδος τους και ταυτόχρονα η παρακμή των ΗΠΑ αποτελούν αντιπαράδειγμα το οποίο καταρρίπτει τους ισχυρισμούς των ΗΠΑ. Πλέον, εν έτη 2026, ο μέσος μισθός ενός Κινέζου εργαζόμενου ισούται αριθμητικά με τον μέσο μισθό ενός Έλληνα εργαζόμενου, με την αγοραστική δύναμη του Κινέζου εργαζόμενου να είναι 50% περισσότερη από την αγοραστική δύναμη του Έλληνα. Δηλαδή, φανταστείτε έναν εργαζόμενο στην Ελλάδα να ζει όπως ζει κάποιος ο οποίος κερδίζει καθαρά 50% περισσότερα από εσάς, και ταυτόχρονα στην Αμερική να αυξάνεται ραγδαία το πλήθος των εργαζομένων με πλήρες ωράριο και πλήρη αμοιβή, οι οποίοι αδυνατούν πλέον να αποκτήσουν μόνιμη κατοικία και αναγκάζονται να διαμένουν είτε σε αντίσκηνα είτε στο αυτοκίνητό τους.